Γεια σας! Βλέπετε το Work Cuisine. Έχουμε έρθει σήμερα να φτιάξουμε μερικά ωραιότατα ψάρια. Αρχαιοελληνικά. Πήγαμε στη θάλασσα, τα ψαρέψαμε και τώρα θα σας δείξουμε πώς τα καθαρίζουν. Αρχικά βλέπετε εδώ έχουν το στομαχάκι τους. Παίρνουμε ένα μαχαίρι και το τρυπάμε, έχει εδώ μια γωνίτσα. Το τρυπάμε και τα ανοίγουμε. Εδώ τα εντόστια, δεν πρέπει να τα συχαίνεστε. Γενικά είναι ότι έχουμε και εμείς μέσα μας. Αφού δεν συχαινόμαστε στους εαυτούς μας, γιατί να συχαθούμε ένα ψάρι. Τα παίρνουμε από μέσα, έτσι πως είναι, μπόλικα. Τα βγάζουμε. Οπ. Έχει φάει καλά αυτό το τσιπούρα. Ξέρω ότι ο κόσμος γενικά συχαίνεται και δεν θέλει να φτιάχνει κρέατα και ψάρια, γιατί δεν μπορεί να τα αγγίζει με το χέρι. Αλλά δεν θα έπρεπε. Το ψάρι είναι κάτι τελείως αθώο και είναι και νεκρό. Δεν θα σας πειράξει ποτέ και ούτε θα κολλήσετε καμιά αρρώστια έτσι εύκολα. Να, το βλέπετε? Είναι σχεδόν καθαρό. Το μόνο που μένει είναι να το ξεπλύνουμε λίγο. Όπως είδατε, δεν έχω αποφασίσει αν θα βγάλω τα λέπια ή όχι. Αλλά επειδή λέω να το κάνω στα κάρβουνα και ένας καλός μάστορας μου είπε ότι στα κάρβουνα δεν τα ξελεπιάζουμε, γιατί μετά θα βγάλουμε την πέτσα όταν θα το φάμε, οπότε δεν χρειάζεται καν να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Το μόνο που χρειάστηκε ήταν να καθαρίσουμε εδώ μέσα. Αφού καθαρίσαμε όλα τα εντόστια, θα του ρίξουμε ένα χέρι νεράκι και μετά θα το βάλουμε κατευθείαν πάνω στα κάρβουνα. Α, μην ξεχάσω, θα του βάλουμε πάρα πολύ λάδι πρώτα, για να μπορέσει να κάνει έτσι ωραίο ψήσιμο και ζουμερό. Ας βάλουμε λαδάκι και αλάτι, τα μόνα πράγματα που θα χρησιμοποιήσουμε πάνω στις όμορφες αυτές ολόφρες και τσιπούρες μας. Θα βάλουμε πάρα πολύ λάδι, για να γλιστράνε πάρα πολύ ωραία οι τσιπούρες. Τρισεύγενη, μπορείς να μου ρίξεις λίγο αλάτι? Ναι, αμέ. Καλό. Ρίξε και στις άλλες. Το μυστικό για το καλό ψάρι είναι πολύ καλή φωτιά. Η καλή φωτιά για να γίνει χρειάζεται να σωθούν καλά τα κάρβουνα. Πώς το πετυχαίνουμε? Βάζουμε φωτιά με ξύλα. Τα έχουμε κόψει από την ελιά εδώ δίπλα. Και αφού αρπάξει καλά η φωτιά εδώ στα ξύλα μας, πετάμε τα κάρβουνα από κάπου πάνω. Μέσος χρόνος αναμονής 1 ώρα. Και τώρα, αφού αλατίσαμε καλά την τσιπούρα και τη λαδώσαμε, πάμε να τη ρίξουμε πάνω στην καυτή φωτιά που μας έχει δείξει η Μαριλού πώς τη φτιάχνουμε. Και αφού η Μαριλού μας βοήθησε να φτιάξουμε μια καταπληκτική φωτιά για να βάλουμε τα ψάρια μας, ας τα ρίξουμε πάνω. Μην ξεχνάτε, πρέπει να είναι καλά λαδωμένα για να μην μας κολλήσουν. Πω, κάτι τσιπουράρες. Γενικά, η τσιπούρα δεν θέλει πάρα πολύ ώρα, αλλά επειδή αυτές είναι λίγο μεγαλούτσικες, θα πάρει γύρω στο 1-20 λεπτό από την κάθε πλευρά. Δεν θέλω να αγχώνεστε άμα δείτε ότι το ψάρι σας κολλάει στη σχάρα. Να ξέρετε ότι όταν θα είναι έτοιμο θα ξεκολλήσει από μόνο του και θα μπορέσετε να το γυρίσετε κανονικά. Μαριλού, εν αρχή είναι το αλάτι. Τα πάντα ρί. Ας πιούμε κρασί. Γεια μας.
πιτούλες για να τις πετάξουμε πάνω στα κάρβουνα, να τις συνοδέψουμε πολύ ωραία με τα αρχαία μας ψάρια. Θέλω να ξέρετε ότι αυτό που κάνουμε πρώτα είναι ότι διαλύουμε τη μαγιά μέσα σε λίγο χλιαρό νεράκι, έτσι ώστε να μπορέσει να φουσκώσει πιο γρήγορα και να γίνει το αλεύρι σε πολύ πιο γρήγορο χρόνο. Το μόνο θέμα είναι ότι προσέχτε, μην βάλετε πολύ ζεστό νερό, γιατί έτσι η μαγιά θα λειτουργήσει πάρα πολύ γρήγορα και θα πικρίσει και δεν θα είναι ωραίο αυτό που θα φτιάξετε. Λοιπόν, ας ρίξουμε αλευράκι. Και αλατάκι. Και λαδάκι, σαφώς. Το κάνουμε έτσι με το χέρι και φτιάχνουμε ένα ζυμαράκι. Τώρα, όταν δείτε ότι το ζυμαράκι σας είναι έτοιμο, έχει μια μαλακή μορφή. Δείτε ότι είναι, δεν ξέρω, σαν κάτι που χουφτώνεται. Χουφτώστε το λοιπόν λίγο να δείτε ότι είναι μαλακούλι. Φτιάχνουμε τα ζυμαράκια μας έτσι μαλακά με τα χέρια, να. Παίρνουμε λίγο από το ζυμάρι, το κόβουμε ίσα ίσα και αρχίζουμε και το πιέζουμε. Δεν θέλω να βιάζεστε, ήρεμα. Τα πράγματα είναι χαλαρά. Δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε. Το έλεγα, γιατί πιάνεις και παίζεις. Και βλέπετε, ανοίγουμε πιτούλες. Αυτές τις πιτούλες, αν θέλεις λαδώνεις, αν θες βάζεις και καμιά ρίγανη και τις πέτας πάνω στη φωτιά. Ψήνονται και γίνονται... πώς γίνονται? Γίνονται λίγο αραβοκυπριακές θα έλεγα. Αλλά είναι πέρα για πέρα ελληνικές. Για πάμε να ρίξουμε στη φωτιά την όμορφη μας πίτα, να δούμε πώς θα γίνει. Τις φοβερές μας πιτούλες. Για να δούμε εδώ πώς θα βγουν οι πίτες. Μας έχει πιάσει βροχή και έχω πεινάσει. Ανυπομονώ να φτιαχτούν εκεί οι πιτούλες και να φάω τσιπουρίτσα με τα κορίτσια μου και το κρασάκι μου. Μαριλού, δεν μου πιάνεις ένα κρασάκι? Γιατί τα πάντα ρί και θέλουμε να ρέει κρασί. Τώρα που είναι όλα έτοιμα, θα ρίξουμε λίγο λεμόνι πάνω στο ψάρι μας και θα αρχίσουμε να τρώμε. Έχει γίνει το ψάρι μας καταπληκτικό. Μην ξεχάσετε, αφαιρούμε την πέτσα και τρώμε. Άρρωστο. Να σου δώσω. Οπ, βγάζουμε πέτσα και τρώμε. Και στο σκυλί. Ακραίο. Σκύλε. Πιτούλα. Ναι, με. Πολύ καλό μου φαίνεται. Τρομερό. Είμαι η Ειρήνη και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Like and subscribe.